Εγώ δεν ούχα πειθώ που δεν αντιλέγω. Τον ότο μου δεν ο καισμάστηγας. Τα στέσει αγώνος μου. Σήμερα λοιπόν είναι Παρασκευή, μία μέρα πριν την Ανάσταση του Λαζάρου. Και εμείς εδώ τι ετοιμάσαμε, παιδιά, στην τάξη μας? Τα λαζαράκια. Και ποιος θα μου πει πως φτιάχνονται τα λαζαράκια? Έλα, Δημήτρη μου. Παίρνεις δύο ξυλάκια, το κάνεις το σταυρό, βάζεις για κεφάλι μια χαρτοπετσέτα, από πάνω ένα σαν μανιλάκι και γίνεται το λαζαράκι. Και με τις κονδέλες το κάνεις το φόβο, βάζεις το ματάκι και μάτια και βάζεις μέσα μαλλιά. Πάρα πολύ ωραία. Σε ποια περιοχή της Ελλάδας φτιάχνουν λαζαράκια? Στη Σύμη. Στη Σύμη. Δημήτρη μου, σήκω να μας δείξεις το χάρτη της Ελλάδας. Πού είναι η Σύμη? Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θέλω να σηκωθεί ο Παναγιώτης. Πού είναι ο Παναγιώτης? Έτσι, να σηκωθεί ο Παναγιώτης, να πάμε να μπούμε στο ίντερνετ για να ακούσουμε τι παιδιά σήμερα, τα κάλαντα του. Για πήγαινε λοιπόν, Παναγιώτη μου, στο διαδραστικό μας πίνακα.